πες. Ρε, τι δεν σ' άκουγα, να ψηλόξες όσο ψηλά. Τα χέρια μου. Είσαι εδώ. Αγγέλα, τρέξτε μια Τώρα θα Ui, ακούστηκε ένα κράκ μάλλον. Απλώς να Ηλία σου πάρω τα γάντια σου. Με φάουλες μέσα. Πάμε, έλα, έλα. Έτσι, πάμε κάτω, μισά. Τι? Ρε, εσύ είναι πολύ γνωστό. Λίγο πάνω είναι. Ω μαλάκα, με βλέπω εγώ να Μπα, εμείς χειρότεροι μας. Χριστό, τώρα είδες τον Κωστή τι έκανε. Μωρή, Τώρα είδες τι έκανε το Κωστή. Έλα Σάκη, μην πες στην πίστα. Παιδιά, κρυώνω το σώμα. Περίμενε λίγο. Αν φοράγες τζίνι, ίσως να γλίτωνες κάτι. Ηλία, ξαμασάτα λίγο ένα λεπτό. Κοίτα. Έγινε κόκκινη. Έγινε κόκκινη. Όχι μπλε. Μ' άρεσε πολλά. Γιατί φοβάσαι μην βγεις καλή στο φακό. Θέλεις χαρούλα! Κοίτα πόσα φοράω, Δεν κατάλαβα, τι άλλο παντελόν φορά. Κολλά. Αυτό εντάξει, καλσόν κολλάνε ό,τι είναι το τελευταίο. Ναι, δώστε το. Τι κάτω. Λένε, βάζε την Νάκη, δώσε μια χειρή, να το δείτε. Τι ωραία, τι ωραία. Ω μαλάκα, τι πετάει. Χρήστο να δεις εδώ. Χρήστο να δεις. Χρήστο. Χρήστο, έλα δεις εδώ. Χρυσό. Έλα λίγο. Γεύτηκε και πάλι έξω τώρα. Ένα προς το δόν και έξω. Έλα εδώ, έχεις σπάσει εδώ πέρα. Έλα εδώ. Ναι, σου δεν έχει σπάσει. Ο Ηλίας φοβήθηκε. Ρε φίλε, αυτό έχει σπάσει πολύ. Ηλία, δεν πέφτει εδώ, κοίτα, όλοι έχουμε φτάσει εκεί. Ο Ηλίας είναι το μισό. Το είναι μέτρο. Τι θα βρεθείτε μέσα, εγώ τουλάχιστον θα είμαι απ' έξω. Τα σκηνιά να έχει τελευταίο μέχρι εκεί. Ακού. Το καρπούζι σκάω.